Πήρανε λοιπόν 1.000 άντρες από μια χώρα, από άλλη χώρα, για καλή μας τύχη μέσα στην ερευνητική ομάδα. Ήταν δύο σχολημένοι Έλληνες μεταδιδακτορικοί από την Κρήτη και είπανε τότε, του λένε και οι καθηγητά του Αντζελικής, ας βάλουμε μέσα και την Ελλάδα να δούμε τι γίνεται εκεί. Ωραία, λέει, βάζουν και την Ελλάδα. 1000 κριτικοί. Ανά 5 χρόνια προοπτική μελέτη, κοιτάμε δηλαδή μπροστά το αποτέλεσμα, αυτό που κάνουμε. Ας δούμε τι έχει γίνει. Πόσο έχουν πεθάνει από καρδιά. Αν είχε πατήσει τα μάξι, τι μας ενδιέφερε. Σε 5 χρόνια λοιπόν τότε με τα φαξ που είχαν, έρχονται τα δεδομένα από την Ιταλία, συγγνώμη, την Ιταλία, από την Ιουγκοσλαβία, την πρώην Ιουγκοσλαβία, 300 νεκροί από τους 1000 του δείγματος από καρδιά. Στην Ιαπωνία 250, μπλα μπλα μπλα. Στην Ελλάδα 0. 0 λέει, τι έγινε εκεί πέρα. Πώς έγινε 0. Έχουν κάνει λάθος. Μαζεύονται όλοι και έρχονται στην Κρήτη. Και εκεί λοιπόν διαπίστωσαν ότι ο τρόπος που έτρωγαν, η κριτική του 1950, ήταν αυτό το οποίο βοηθούσε στη μακροζωία. Έτσι. Τότε είχε αναφωνήσει και ο καθηγητής και είχε γραφτεί σε εφημερίδες το πόσο λάδι τρώνε Θεέ μου αυτοί οι κριτικοί. Τρώγαμε πάρα πολύ λάδι. Σε σχέση με τους άλλους λαούς, λοιπόν, όμως το λάδι είναι φυτικό, είναι μονοακόρεστο που είναι κάνει καλό στην υγεία μας. Ενώ οι βόρειοι λαοί τρώνε πάρα πολύ κορεσμένο. Το λίπος δηλαδή που κάνει κακό στις αρτηρίες της καρδιάς. Αυτή είναι μια πολύ ωραία διαφάνεια, την δίνω παντού έτσι για να έχετε μια αδρή εικόνα πώς πρέπει να τρεφόμαστε. Έτσι. Ουσιαστικά το μισό μας πιάτο θα πρέπει να αποτελείται από σαλάτα, το 1/4 από πρωτεΐνη και το 1/4 από υδατάνθρακα. Λοιπόν, οι μελέτες λοιπόν, αυτό που σας έφερα πριν, έδειξαν ότι όσο πιο κοντά είμαστε στο μεσογειακό διατροφικό πρότυπο, τόσο μεγαλύτερο προσδόκιμο ζωής έχουμε. Πιο συγκεκριμένα, όταν φάμε κατά 2 μονάδες πιο μεσογειακά, θα δείτε μετά τι εννοώ, μειώνεται κατά 8% η πιθανότητα θανάτου από οποιαδήποτε αιτία και 10% από έμφραγμα όταν τρώμε μεσογειακά. Παρ' όλα αυτά λοιπόν τα πολύ ωραία στοιχεία που σας παρουσίασα, τα οποία αφορούν το 1950, ερχόμενοι στο σήμερα, διαπιστώνουμε αυτό, ότι όσο περνάνε δεκαετίες, τόσο απομακρυνόμαστε από το μεσογειακό πρότυπο και ταυτόχρονα η ανάποδη καμπύλη τόσο αυξάνει την νοσηρότητα στους ανθρώπους. Είναι εντυπωσιακή αυτή η διαφάνεια, το τι συμβαίνει σήμερα. Και εδώ βλέπουμε στην Ελλάδα, από τότε το 1970 τόσο, πόσο έχει αυξηθεί οι θερμίδες που τρώμε. Το πόσο πολύ τρώμε. Έτσι. 1893 στο Κιάτο αθλητικός σύλλογος με το όνομα Άρατος. Ο Γιώργος γράφηκε το 1893, αλλά αυτό ήταν μεταγενέστερο. Που είχε σαν σκοπό, όπως γράφει το καταστατικό του, την κοινωνική πρόοδο μέσω διαλέξεων, αναγνωσμάτων, ίδρυσης γυμναστηρίου και βιβλιοθήκης. Η ίδρυση γυμναστηρίου την εποχή εκείνη έχει να κάνει και με την ιστορία του Πέλοπα. Το γυμναστήριο που ίδρυσα ήταν μεταξύ δημοτικού σχολείου και δημαρχείου, κάτω από την εκκλησία, αλλά όχι αυτή την εκκλησία, την παλιά. Εδώ πέρα βγαίνει μια διαφάνεια που έχει ένα γήπεδο ποδοσφαίρου και αν δείτε στο βάθος είναι η εκκλησία, η παλιά εκκλησία μεταμόρφωσης της Σωτήρους, πριν κατασκευαστεί αυτή που βλέπουμε. Κάτω από αυτή την εκκλησία και εκεί που είναι το δημοτικό προς τα εκεί ήταν ένας μεγάλος χώρος στην παραλία, εκεί όπου ιδρύθηκε το γυμναστήριο, δηλαδή ένα οικόπεδο, στο οποίο με μια πρόχειρη περίφραξη κάνανε κάποιες ασκήσεις. Νέοι και μεγαλύτερη στην ηλικία όπως γράφονται στα πρακτικά. Προκειμένου να αποφασιστεί η ίδρυση του ΣΕΓΑΣ, του σημερινού ΣΕΓΑΣ. Τότε ο Άρατος εξουσιοδότησε το επίτιμο μέλος του, το Σωτήριο Προχεδά. Και ο Άρατος είναι κάτι παραπάνω από 2 ομάδες για την πόλη. Είναι το σήμα κατατεθέν του Κιάτου. Είναι ομάδες που στο παρελθόν έχουν κάνει ακόμα πιο γνωστή την πόλη και όλοι ευχόμαστε να συνεχίσουν να την κάνουν πολύ περισσότερο στο μέλλον. Όσον αφορά τον Άρατο, έτσι κι αλλιώς τα είπε κιόλας ο πρόεδρος, έχει ιδρυθεί στα τέλη του 19ου αιώνα το 1893 και πήρε το όνομά του από το σημαντικό πολιτικό και στρατιωτικό του 3ου π.Χ. αιώνα, τον Άρατο το Σικιόνιο. Δυστυχώς, η αλήθεια είναι ότι δεν έψαξα και πάρα πολύ, δεν βρήκα πάρα πολλά ιστορικά στοιχεία. Το σίγουρο είναι ότι η ομάδα βόλεϊ ιδρύθηκε το 1978 με προπονητή τον αείμνηστο Γιώργο Τσέκο.
κάτι ανάλογο και με τον Άρατο, ο οποίος έχει βγάλει παίκτες που έχουν παίξει σε υψηλό επίπεδο, όπως ο Θοδωρής Μπεκιάρης για χρόνια στην Α1, αλλά και ο Νίκος Θεοδόρου που αγωνιζόταν με επιτυχία μέχρι τα 40 του. Επιπλέον, σε ό,τι αφορά την ηλικία, θέλω να τονίσω πως το βόλεϊ έχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα σε σχέση με τα άλλα ομαδικά σπορ. Δηλαδή, μπορείς να παίξεις σε υψηλό επίπεδο ακόμα και σε σχετικά προχωρημένη ηλικία. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή σπουδαίοι παίκτες μεγάλων ομάδων σε παγκόσμιο επίπεδο, όπως ο Κατζίτσκι, ο Χαντορένα και πολλοί άλλοι, που αγωνίζονται με μεγάλη επιτυχία έχοντας πατήσει στα 40 τους. Αυτό γίνεται γιατί δεν έχει σοβαρούς τραυματισμούς, τουλάχιστον σε σχέση με τα υπόλοιπα αθλήματα. Την ακούμε κάθε απόγευμα 5 η ώρα στην Ερασπορ. Είμαστε οικογένεια και στην Ερασπορ. Θεωρώ ότι εκπροσωπώ όλη την παρέα των μπασκετικών, τον Γιάννη Τεντόπουλο, τον Βαγγέλη Ζορμπάλα και τα άλλα παιδιά της Ερασπορ. Και διαπίστωσα, για να κάνω και ένα χιούμορ στο φίλο μου τον Καρακούση, ότι φέτος που έχουμε τον εορτασμό των 30 ετών από την ίδια της Ερασπορ, έχω κλείσει τα 29 και έχω πει και εγώ στα 30 χρόνια στη δημοσιογραφία. Οπότε περνάω το Φώτη κατά 10 περίπου στο ρεπορτάζ. Και απλά ο Φώτης με έβαλε σε μια διαδικασία να σκεφτώ ότι ίσως υπάρχει πιο δίκαιο σπορ από το μπάσκετ. Γιατί όλοι οι μπασκετικοί νομίζαμε και λέγαμε και επικοινωνούμε ότι το μπάσκετ είναι το πιο δίκαιο άθλημα. Δηλαδή συνήθως κερδίζει ο καλύτερος. Ενώ στο ποδόσφαιρο υπάρχει και η έκπληξη που μπορεί να κερδίσει ένας πιο αδύναμος, όπως ας πούμε η Εθνική Ελλάδα στο Euro. Στο μπάσκετ συνήθως κερδίζει ο καλύτερος, αλλά μπαίνω σε μια διαδικασία να το σκεφτώ και λίγο διαφορετικά. Μπάσκετ έπαιξα, όπως οι περισσότεροι όσοι είμαστε στη γενιά του 87, όταν 11 χρονών γράφτηκα σε ένα τοπικό σύλλογο στο Μαρούσι, αλλά παρότι ήθελα να γίνω ο επόμενος Στεφ Κάρι, γιατί είχα καλό σουτ και με έγραφαν τοπικές εφημερίδες, δεν τα κατάφερα. Πολύ απλά γιατί δεν μπόρεσα να συνδυάσω επαρκώς τον αθλητισμό με την εκπαίδευση, ένα, και δεύτερον, ότι δεν μπόρεσα να συνδυάσω στο θέμα μας τώρα τον αθλητισμό με την καλή διατροφή. Γιατί θα κλείσω μια ιστορία η οποία είναι δυσάρεστη, αλλά θα μας βάλει όλους να σκεφτούμε πόσο σημαντικός είναι ο αθλητισμός, και μετά θα πάμε λίγο και στην διατροφή, για την οποία δεν μπορώ να πω ότι είμαι ειδικός, και αυτό φαίνεται έτσι λίγο από τα κιλά μου, τα οποία τώρα προσπαθώ λίγο να ρυθμίσω. Ήταν ένας φίλος, ο Δημήτρης, ο οποίος έπαιζε ποδόσφαιρο στην Πεύκη, αλλά δεν ήταν τόσο καλός στους βαθμούς στο σχολείο. Κάποια στιγμή ο πατέρας του πήγε στον προπονητή και λέει: το παλιόπαιδο μου έφερε έναν έλεγχο, ο οποίος είναι δεκάρια, δωδεκάρια, μερικά κάτω από τη βάση κτλ. Θα του κόψω την μπάλα. Ο προπονητής που είναι τώρα και υπεύθυνος ακαδημιών στην Πεύκη, ο Μανώλης Μουσουράκης, του απάντησε: μην το κάνεις αυτό στο παιδί, είναι ό,τι πιο καταστροφικό θα μπορούσε να το κάνεις. Διότι εδώ, και του έδειξε το φράχτη του ποδοσφαιρικού γηπέδου, το περιβάλλον είναι προστατευμένο. Έξω θα τον φανεί λύκη. Λίγα χρόνια αργότερα ο Δημήτρης έμπλεξε με τα ναρκωτικά και πριν από μερικά χρόνια πέθανε. Επομένως, ο αθλητισμός είναι ό,τι καλύτερο μπορείτε να κάνετε στα παιδιά σας, είναι το μεγαλύτερο δώρο. Είναι ό,τι πιο υγιές και ό,τι πιο ασφαλές. Διότι εδώ και λίγο καιρό, τρομάρα μου, εξελέγει στην Πεύκη η ελικόβρηση στο Δήμο και έχω αναλάβει τον αθλητισμό. Από πρώτη-πρώτου αναλαμβάνουμε καθήκοντα και χαίρομαι που είπαν κάποιοι κύριοι νωρίτερα και ο αντιδήμαρχος της περιοχής ότι έχουν γίνει πολύ ωραίες υποδομές και οι καλές υποδομές θα φέρουν και τα παιδιά και οι γονείς θα εμπιστευτούν στους ανθρώπους. Κλείνοντας, θα πω στους γονείς, ο ρόλος σας και ο ρόλος μας όσον αφορά τον αθλητισμό περιορίζεται στο να πάμε το παιδί για άθληση. Δεν είμαστε ούτε προπονητές, ούτε δάσκαλοι, ούτε την ώρα του γηπέδου, από το γήπεδο μέχρι το σπίτι, μέσα στο αυτοκίνητο να κάνουμε διάλεξη για το τι έκανε καλά το παιδί στην προπόνηση. Εκεί υπάρχουν ειδικοί. Οπότε ας μην υποκαθιστούμε τους προπονητές, να τους εμπιστευτούμε, διότι ξέρουν πολύ περισσότερα από εμάς. Και όπως λέω στις μεταδόσεις μου, οι δημοσιογράφοι στη χώρα μας, παρότι θεωρούν ότι οι 9 στους 10 είναι καλύτεροι προπονητές από τους προπονητές τους επαγγελματίες, θεωρώ ότι οι δημοσιογράφοι ξέρουμε το 1/100 από τους επαγγελματίες προπονητές. Οπότε τους εμπιστευόμαστε, τους ακούμε και τα παιδιά μας είναι πολύ πιο ασφαλή μαζί τους από ότι σε οποιοδήποτε άλλο κομμάτι της κοινωνίας. Έξω από τα γήπεδα δηλαδή είναι πλέον κάτι το επικίνδυνο. Το Πέλοπα εννοείται βεβαίως και με όλους τους κοινωνικούς φορείς του Δήμου και την εικόνα που διάβασα. Έχετε αναλογιστεί ποια είναι η κοινή συνισταμένη, η κοινή παράμετρος των αθλητικών δρόμενων στην περιοχή μας? Και αθλητικά δρόμενα στην περιοχή μας, δηλαδή στη Σικιώνα, είναι ο Άδωνης και ο Πέλοπας.
Ακούγοντας ό,τι άκουσα, ιδιαίτερα το φίλο του Σωτήρη τον Νικολόπουλο, διαπίστωσα ότι τις ακαδημίες, τις σύγχρονες ακαδημίες που διατηρούν ο Πέλοπας και ο Άρατος, σίγουρα πρωτοποριακή για την εποχή σκέψη, συμμέτοχος, για να μην πω ο επικεφαλής, ήταν ο Σωτήρης ο Νικολόπουλος, ο οποίος διοικητικά κινείται και στο Πέλοπα, στο ποδόσφαιρο και στον Άρατο. Για την εποχή λοιπόν που δημιουργήθηκαν οι ακαδημίες, ιδιαίτερα στο ποδόσφαιρο, ήταν πρωτοποριακό, ήταν όραμα. Μόνο ένας οραματιστής, ένας άνθρωπος με πάθος και με μεθοδικότητα θα μπορούσε να δημιουργήσει κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο το οποίο έχει απήχηση στην κοινωνία. Θα το δούμε λίγο πιο μετά. Πρέπει μάλλον να είμαστε ευτυχείς που είναι μαζί μας και ευτυχέστεροι θα πρέπει να γίνουμε από το γεγονός ότι διαπιστώσαμε ότι έχει σκάψει τα βάθη της τοπικής ιστορίας, αντλώντας πληροφόρηση από όπου θα μπορούσε ή δεν θα μπορούσε να πάει, προκειμένου να βγουν στην επιφάνεια το αθλητικό πιάτο. Να ευχαριστήσω και τους δύο συλλόγους για αυτή την πρόσκληση. Τη θεωρώ πάντα τιμητική μια πρόσκληση και πάντα νιώθω ιδιαίτερη ευθύνη, γιατί απευθύνομαι κατ' ουσίαν στα παιδιά και στους γονείς. Πέλοπα, ο οποίος σταθερά τα τελευταία χρόνια τροφοδοτεί με παίκτες στην ομάδα του Αστέρα, αλλά και άλλοι, τον κύριο Δάνη, τον ποδοσφαιριστή, τον είχα και αντίπαλο, τους αγαπητούς κυρίους δημοσιογράφους που τους γνωρίζω όλους. Θέλω να ευχαριστήσω και τους προέδρους τόσο του Πέλοπα, τον κύριο Παπα-Νικολάου, όσο και του Άρατου, τον κύριο Λούτα, που κάνει την τιμή να είμαι εδώ. Θα μπορέσω λίγο, μ' αφήσατε τελευταίο μάλλον σκόπιμα, γιατί ξέρω ότι θα αναφερθώ σε όλα όσα έχουν πει εδώ οι προηγούμενοι. Την χάνει εκτός του ότι είμαι καθηγητής φυσικής αγωγής και εργάζομαι σε δημοτικό σχολείο ως γυμναστής, στα Μέγαρα, σε ένα ιδιόμορφο ιδιωτικό σχολείο με ευάλωτων κοινωνικών ομάδων. Για χρόνια υπηρετώ τον αθλητισμό τόσο στο ερασιτεχνικό επίπεδο όσο και τα τελευταία 8 σε επαγγελματικό επίπεδο. 3 χρόνια στην πρώτη ομάδα του Αστέρα Τρίπολης ως προπονητής εκεί με τον κύριο Ράσταμπατς, βοηθός του. 1 χρόνο με τη γυναικεία ομάδα που πήρα και το πρωτάθλημα μαζί με τα κορίτσια στην Β' Εθνική. Και φέτος έχω επιστρέψει και πάλι σε ακαδημίες μετά από χρόνια και μου φαίνεται και αρκετά διαφορετικό όταν έχει μάθει στον επαγγελματικό ανταγωνισμό, αυτό που είπε πριν και ο κύριος Δούρος εδώ, και επιστρέψει πάλι. Έχω 86 στον Άρατο, αλλά και κατόπιν με το συμβουλευτικό του χαρακτήρα έμεινε κοντά στο άθλημα και το σωματείο. Και σε εμάς δίδαξε γενιές και γενιές παιδιών στα σχολεία του Κιάτου. Ο δάσκαλος, όπως τον αποκαλούσαμε στο σχολείο, την τιμητική διάκριση θα παραλάβει η κόρη του, η Ειρήνη, και θα την απονείμει η κυρία Σκαμιούτσου Κασούλα Σταυρούλα, πρώην εκπαιδευτικός, alter ego του Γιώργου Τσέχου στο σχολείο, στο Λύκειο τότε, και είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Γυναικών Υπήρου Κορινθίας. Οι λέξεις είναι πολύ φτωχές για να περιγράψω τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας του Γιώργου του Τσέχου και παράλληλα να μπορέσω εγώ να τα εκφράσω. Ο Γιώργος ήταν ένας φορικός τύπος γυμναστής. Ένας αυθεντικός, γνήσιος, με ένα λόγο μεστό, χωρίς περιπλοκές και γυρίσματα. Αγαπητός σε μένα, που στα 33 χρόνια της εκπαιδευτικής μου σταδιοδρομίας δεν αγάπησα άλλον συνάδελφο φυσικής αγωγής περισσότερο από τον Γιώργο, αλλά και από όλες τις ειδικότητες της άλλης. Ο Γιώργος αγαπούσε πάρα πολύ και συμπαραστεκόταν σε όλους με συναδελφική αλληλεγγύη στους συναδέλφους. Ιδιαίτερα δε για τους μαθητές του, έχω τη γνώμη ότι αποτελεί διάτοντα αστέρα στη ζωή τους, που συνεχίζει αυτός ο αστέρας ως φωτεινός σηματοδότης να φωτίσει τις ψυχές τους. Τον λάτρευαν οι μαθητές. Δεν τον έλεγαν «Κύριε Τσέκο, δάσκαλε». Από τον Γιώργο τον Τσέκο μάθαμε ότι τους καθηγητές τους λέμε και δασκάλους, ενώ λέγαμε μόνο τις πρωτοβάθμιες εκπαίδευσης.
Από το ανοιχτό γήπεδο στον παραλιακό δρόμο που μετά την έκρηξη του 87 γέμισε παιδιά, ως το τότε νεόκτιστο κλειστό το 92, ο coach Πάπου μας έμαθε μπάσκετ στο Κιάτο. Τη διάκριση θα δώσει ο Κώστας Αρχάνης, αντιδήμαρχος του Δήμου Σικαιωνίων. Εγώ θα πω κάτι μόνο, ότι θα τον ευχαριστήσω για ένα πράγμα. Έκανε τεράστια προσπάθεια να με μάθει μπάσκετ, αλλά είχα μεγαλύτερη αδυναμία στο φαγητό Κωνσταντηρίου. Ό,τι έκανε, ο άνθρωπος έκανε τιτάνια προσπάθεια, τον ευχαριστώ πολύ. Είναι η ιστορία του μπάσκετ στο Κιάτο στο πρόσωπο αυτού του ανθρώπου. Και χαίρομαι πολύ με την τιμή αυτή που μου κάνανε να τιμήσω αυτόν έναν ακόμα δάσκαλο. Να είναι καλά. Γεια σας. Λοιπόν, επανέρχομαι εδώ σε αυτή την αίθουσα μετά από 27 ακριβώς χρόνια. Ήτανε το 1996. Υπάρχει αρκετή συγκίνηση γιατί τότε ο Άρατος Κιάτου μαζί με τον Αστέρα Κιάτου, ήταν τα δύο σωματεία τότε στο μπάσκετ στην περιοχή μας, είχαμε κάνει μια εκδήλωση που είχε μιλήσει ο εξαίρετος καθηγητής, ο Γιώργος Περόπουλος από τη Θεσσαλονίκη, για την οικογένεια και για το παιδί, και είχαμε τιμήσει τον Μάκη τον Δεδρινό και τον Αντώνη τον Χριστέα, δύο ανθρώπους για μένα είναι πάρα πολύ σπουδαίος. Τότε ήταν προπονητής στην Εθνική Ανδρών ο Μάκης ο Δεδρινός και ο Αντώνης ο Χριστέας ήταν στην Εθνική Εφήβων. Και οι δύο δεν υπάρχουν στη ζωή, έχουν φύγει. Μας λείπουν εμάς τους μπασκετικούς. Ήταν δύο σπουδαίοι άνθρωποι. Πώς δημιουργήθηκε το μπάσκετ στο Κιάτο? Εγώ έπαιζα μπάσκετ στην Ολυμπιάδα Πατρών στην Πάτρα, όπου σπούδαζα και σχεδόν ήμουν στο πτυχίο μαθηματικός. Οι παράγοντες εκεί της Ολυμπιάδας πήγαμε με τρεις παράγοντες, πήγαμε στη Θεσσαλονίκη, ήταν τότε οι εκλογές της ΕΟΚ, όπου ήταν οι δύο υποψήφοι, ο Άγγις ο Κυνηγόπουλος και αυτός συγχωρεμένος, σπουδαίος παράγοντας στη Θεσσαλονίκη, και ο Βασιλακόπουλος, ο γνωστός τότε που έγινε ο Γενικός Γραμματέας της ΕΟΚ. Ήταν οι εκλογές τότε, είχαμε πάει, οι φίλοι μου οι πατρινοί ξέρανε πολύ καλά το Γιάννη τον Ιωαννίδη και έχουμε πάει λοιπόν σε μια ψαροταβέρνα στην Καλαμαριά, όπου είμαστε όλο το απόγευμα, τρώμε απίστευτες ποσότητες ψάρια που ερχόσαν συνέχεια, δεν έχω ξαναφάει τόσα πολλά πράγματα στη ζωή μου, και να συζητάμε τα πάντα για μπάσκετ, κουτσομπολιό και τα πάντα. Ο Ιωαννίδης, ο Γιάννης, ήταν απίστευτος, δεν το συζητάμε. Εκεί λοιπόν μου είπε, αφού τελειώσαμε την κουβέντα, μου λέει, μικρέ, έχεις αποφασίσει να ασχοληθείς με το μπάσκετ, να γίνεις προπονητής? Εμένα με ήξερε γιατί με είχε δει σε ένα παιχνίδι που είχε πάει για να κατασκοπεύσει τον Νίκο τον Φιλίππου, που τον πήρε μετά στην ομάδα του στον Άρη. Και με ήξερε την προσωπικότητά μου. Μου λέει, πιστεύω θα τα καταφέρεις, αλλά διάβασμα. Και μου δείχνει 3 τόμους, 3 ντοσιέ, γιατί τότε δεν υπήρχαν βιβλία, με σημειώσεις, και μου λέει, εγώ τώρα που θα τελειώσω, θα πάω σπίτι να διαβάσω. Δεν συζητάμε ποιος πλήρωσε το λογαριασμό, ούτε καν ξέραμε, τα πλήρωσε όλα αυτός, δεν μας άφησε. Και αυτό συνέβη, γυρίζουμε από τη Θεσσαλονίκη και έρχομαι εδώ και βρίσκω τον Γιώργο τον Φιδά, τον Σωτήρη τον Νικολόπουλο και τον Κώστα τον Παπαδόπουλο και φτιάχνουμε το μπάσκετ το 1981, τότε υπήρχε ο ΑΟΚ που είχε το βόλεϊ. Αυτά για την ιστορία, πώς φτιάχτηκε το μπάσκετ. Και ξεκινήσαμε λοιπόν στο γήπεδο, το γνωστό γήπεδο που ήταν το οικόπεδο της Εθνικής Τραπέζης παλιά, που ήταν το εργοστάσιο του Παπαδόπουλου, Παπαδημητρίου, συγγνώμη. Και εκεί μεγαλώσανε πάρα πολλές παιδιά. Η οικογένεια του μπάσκετ στο Κιάτο είναι πάρα πολύ μεγάλη. Υπάρχουν τα παιδιά και τώρα είναι τα παιδιά των παιδιών μου, δηλαδή, που συνεχίζουν να παίζουν.
το παιχνίδι της Κυριακής. Κάνουν κάποια πράγματα μαζί με τον προπονητή τους μέσα στην εβδομάδα και σκέφτονται την Κυριακή πώς θα φτιάξουν τον καμβά τους, πώς θα ζωγραφίσουν μέσα στο παιχνίδι αυτά που έχουν στο μυαλό τους. Δεν πάνε να τα κάνουν θάλασσα, για αυτούς όμως είναι πολύ σπουδαίο το ότι συμμετείχανε μέσα σε ένα παιχνίδι. Και με την επόμενη εβδομάδα πάλι θα προσπαθήσουν να γίνουν λίγο καλύτεροι και όμως να παίξουν. Δεν τους ενδιαφέρει, πιστέψτε με, αν θα κερδίσει ή θα χάσει η ομάδα τους. Στεναχωριόνται βέβαια όταν χάνουν, αλλά αυτό κρατάει μέχρι το βράδυ, την άλλη μέρα το έχουν ξεχάσει. Εμείς οι μεγάλοι στεναχωριόμαστε, γιατί την άλλη μέρα θα μας διώξει ο πρόεδρος από την ομάδα και θα πει έχασε 2-3 παιχνίδια έξω δρόμο, έρχεται ο άλλος. Αυτό όμως δεν πρέπει να το συγχαίρουμε με τις ακαδημίες. Δεν πρέπει να συμβαίνει αυτό με τις ακαδημίες. Πρέπει όλα τα παιδιά να παίρνουν και πιστεύω λοιπόν στην πορεία μου, πολύ σπουδαίο αυτό, είναι γιατί υπάρχει ο χουλιγκανισμός, γιατί σταματάνε τα παιδιά να παίζουν. Κάτι ακόμα δηλαδή πολύ σημαντικό είναι ότι σε ένα παιχνίδι του Άρατου έχει έρθει η αντίπαλη ομάδα και είναι οι φίλαθλοι της αντίπαλης ομάδας οι οποίοι έχουν πέσει και βρίζουν το διαιτητή γιατί έκανε κάποια λάθη στο συνδέσιο. Οπότε θυμάμαι ότι οι φίλαθλοι του Κιάτου τους πιάσανε και τους λένε εδώ είναι το Κιάτο, δεν θα βρίζετε εδώ πέρα. Να βρίζετε στο χωριό σας. Εδώ θα σεβόσαστε και το διαιτητή και τα παιδιά και όλους. Γιατί εμείς έτσι έχουμε μάθει. Και για μένα αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ότι πρέπει να το δούμε και αυτό νομίζω ότι πετυχαίνει γιατί όλοι αυτοί οι γονείς ήσαν ευχαριστημένοι όταν ασχοληθήκανε με τον μπάσκετ. Εγώ ήμουνα το είχα πάρει τόσο εγωιστικά που το τιμώρησα 2 μήνες. Βέβαια ευτυχώς που δεν φρέναρε βέβαια την εξέλιξη του σαν παίκτη. Δεν τα γνωρίζετε εσείς, εγώ το έχω ζήσει για να γελάσουμε και λίγο. Ήταν πρώτος χώρος για πάρα πολλά χρόνια στις κατηγορίες Β, Γ, Εθνική, έχει παίξει από την Α1. Είναι ο παίκτης ο οποίος πήγα να δω ένα παιχνίδι με τον Ιωνικό και πάντα τον φύλαγε ένας από κοντά, δεν τον άφηνε να πάρει ανάσα. Γιατί έβαζε 25-30 πόντους έτσι απροπόνητος. Κάποια στιγμή φεύγει και πάει στον πάγκο να καθίσει. Ο αντίπαλος που τον φύλαγε πήγε και κάτσε δίπλα του. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, και γι' αυτό το είχα βάρος, βέβαια του το έχω πει, το έχουμε συζητήσει, αλλά νομίζω και δημόσια να το πω είναι κάτι το οποίο με ελαφρύνει. Λοιπόν, αυτό που κατακλείδη είπα και πάρα πολλά είναι ότι στις ακαδημίες δώσε στα παιδιά να παίξουν. Καρύμ. Τώρα μάλλον έμεινα εγώ τελευταίος, γιατί είναι και η διατροφή και το οπότε όλοι πεινάνε, δεν θα πω πολλά πράγματα, δεν λέω τίποτα. Όχι, εντάξει, εγώ συγκινήθηκα με τον Γιάννη και ξέρεις, που λέει με τα παρατσούκλια, όλοι εδώ πέρα είχαμε παρατσούκλια. Και τώρα εγώ σε θυμήθηκα μόλις είπε ότι τι έχουμε περάσει μικρή, το θυμήθηκα μόλις είπε το παρατσούκλι. Είδες. Ήταν ο νονός μας, ο Γιάννης. Ο Γιάννης ήταν ο νονός μας σε πολλά πράγματα. Αν δεν τα έλεγε αυτά θα τα έλεγα εγώ, γιατί έλεγε ήρεμος, τι έχουμε περάσει με τον Γιάννη. Όντως ήρθε και είπε τότε, είναι δάσκαλος ο Γιάννης. Δάσκαλος, εντάξει. Μετά από το Λεμουρέδι, μόλις περνάνε τα χρόνια. Μόλις δέχτηκα την πρόσκληση από τον σύλλογο του Άρατου Κιάτου και συγκεκριμένα από τον φίλο τον Μιχάλη τον Μαθιόπουλο, καταρχήν συγκινήθηκα. Και θέλω να πω αυτή την κουβέντα γιατί στην πορεία μου ως προπονητής και ως προπονητής κλιμακίων Αργολίδας Κορινθίας συνεργάστηκα χρόνια με την ομάδα του Άρατου Κιάτου και μπορώ να πω ότι ανέπτυξα μια σχέση και σεβασμού και πραγματικής φιλίας. Θα μπορούσα να προφασιστώ οτιδήποτε. Ότι είχα μια δουλειά, ότι είχα κάποια απασχόληση άλλη, όμως τα άφησα όλα και ήρθα εδώ. Αφενός για να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για την τιμή και την πρόσκληση που μου κάνατε
και να δω και από κοντά πάλι το φίλο μου τον Γιάννη Παπαναγιώτου, τον οποίο εγώ για την εποχή του, πέρα ότι προπονητικά διδάχτηκα από αυτόν και οφείλω να το πω και να το πω είναι ευχαριστώ, εγώ για την εποχή του Γιάννη τον θεωρούσα ως αιρετικό του μπάσκετ. Με αυτά που δίδασκε, με τις ομάδες που έφτιαχνε και τους παίχτες που στην πορεία μέσα από το Κιάτο αγωνίστηκαν σε άντρες κατηγορίες. Εγώ θέλω να πω συγχαρητήρια για αυτή την διοργάνωση από τον κύριο Γιαννούλα. Να δώσω συγχαρητήρια και στην ποδοσφαιρική ομάδα. Δεν μπορώ να το ξεχωρίσω. Για μένα τα αθλήματα είναι όλα ενιαία. Δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε κάτι. Αρκεί το παιδί να βρίσκεται εντός αγωνιστικών χώρων, να ξεχνάει τα προβλήματα και οι κίνδυνοι δεν είναι μόνο οι κίνδυνοι σήμερα της διατροφής. Έχουμε κινδύνους άλλους, πολύ θα έλεγα σημαντικούς, όπως είναι το ίντερνετ, όπως είναι τα κινητά, όπως είναι και εκεί πάμε σε ψυχολογικές εξαρτήσεις. Αλλά σήμερα ήταν το θέμα της διατροφής. Ο κύριος διατροφολόγος τα έψαξε νομίζω θαυμάσια. Για να κρατήσετε τα παιδιά σας στις ομάδες, αφήστε τα στους προπονητές και αυτό που θα πω και εγώ, ότι και οι ομάδες όμως οφείλουν να ξέρουν ότι το προσωπικό που εργάζεται μέσα στις ομάδες πρέπει να είναι έτσι καταρτισμένο, ώστε να μπορέσει να δώσει αυτές τις κατευθύνσεις στα παιδιά, ώστε να τα διάγει για όλη τη ζωή τους, στο αθλητικό κομμάτι της ζωής τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο αρχηγός της ομάδας μας τον σέβονται όλες οι ομάδες. Όπου για πάει, το σημαντικότερο από όλα είναι όλοι οι αντίπαλοι σέβονται αυτόν τον άνθρωπο. Καταρχήν, συγχαρητήρια. Μας κάνατε πολύ χαρούμενους όλους σήμερα. Συγχαρητήρια για αυτή την εκδήλωση. Και συγχαρητήρια και στις δύο διοικήσεις και μπράβο για αυτή την πρωτοβουλία. Και όλες τις πρωτοβουλίες που αναλαμβάνετε τον τελευταίο καιρό. Μπράβο σας. Τώρα για το Θανάση, δύο κουβέντες, μάλλον τρεις κουβέντες. Ο Θανάσης είναι για πάντα πέλοπας. Αυτό νομίζω τα λέει όλα, το περιγράφει ο Θανάσης.